αρτοκλασία τελέστηκε παραμονή του 15 Αυγούστου στον Ιερό Ναό Κοιμήσεως της Θεοτόκου στην Παναγία της Καβάλας. Συγκεντρωθήκαμε και εμείς, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί χριστιανοί, στο παρέφατο αυτό κατοικητήριο της Θεοτόκου, για να εορτάσουμε και εφέτος την πάνσεπτον κοίμηση και την εισουρανούς μετάσταση αυτής. Ανήλθαμε εδώ στην Χερσόνησο της θεομητορικής παρουσίας, όχι για να αποχαιρετήσουμε τη μητέρα του Θεού και Λόγου, αλλά για να υμνήσουμε αυτήν ως διηνεκώς δεωμένη υπέρ της των ανθρώπων ζωής και σωτηρίας. Ανήλθομεν εδώ στην Χερσόνησον της Παναγίας, την καθηγιασμένη εκ της επί αιώνας παρουσίας της ιεράς και θαυματουργού εικόνος της Κυρίας Θεοτόκου, αλλά και εκ των ασκητικών πόνων και δακρύων των εντάφθα εισαγγέλος βιοσάντων μοναχών και μοναζουσών κατά την περίοδον του Βυζαντίου της Χριστουπόλεως και κατά την περίοδον την πρώιμον της Τουρκοκρατίας, των οποίων ασφαλώς μοναχών και μοναζουσών οι ψυχές αοράτως παρίστανται συναγαλόμενες και εφέτος, για να ανυψωθούμε και εμείς μαζί με την Κυρία Θεοτόκο έστω και για λίγο από τα εγκόσμια και τα εφήμερα, στα πνευματικά και τα επουράνια. Και ιδού πεποικιλμένη τη Θεία Δόξη, όπως θα ψάλουμε αύριο το πρωί, μας υποδέχεται και φέτος η Κυρία Θεοτόκος και μας ασπάζεται όλους μητρικός. Χαίρουσα για την έλευσή μας και επισκιάζουσα τον κάθε ένα από εμάς τη φωτοφόρο και θεία αυτής χάρη. Εκπεράτων συνέδραμων Αποστόλων η πρόκριτη Θεαρχείο Νεύματι του κυδεύσεσε, ψάλλει για την σημερινή εορτή η γλώσσα του Ιερού Υμνογράφου. Όμως ο λόγος του δεν διακόπτεται στη λέξη κυδεύσε, αλλά συνεχίζει, καθώς συνεχίζει και η ιστορία της Παρθένου Μαρίας, καθώς συνεχίζει και η ιστορία του κόσμου. Συνέδραμον οι Απόστολοι για να κυδεύσουν την Παναγία, αλλά αντί αυτού έγιναν μάρτυρες ενός απερινόητου θαύματος, θεόμενοι βλέποντας αυτήν από γης ερωμένην προσύψος, βλέποντες προς ζωήν να μεταβαίνει αυτή η οποία γέννησε την όντως ζωή και να ανατρέπεται για ακόμη μία φορά η όρη της φύσεως. Ο θάνατος μεταποιείται με την κίνηση της Θεοτόκου σε ζωή και ο τάφος μετατρέπεται σε κλίμακα, η οποία μετάγει, μεταφέρει τους πιστούς προς τον ουρανό. Όντως, νενίκυνται της φύσεως οι όροι. Ιδού το θαύμα, ιδού το ουράνιο μήνυμα της ελπίδας και της αισιοδοξίας, το οποίο μας δίνει η Θεοτόκος κατά την πανεφρόσινη αυτή ημέρα της κοιμήσεώς της.
όσοι προσήλθαμε σήμερα εδώ, δεν ήλθαμε για να την κηδεύσουμε, δεν ήλθαμε για να την κλάψουμε και να θρηνήσουμε την απώλειά της, αλλά για να την τιμήσουμε ως πάντοτε ζωντανή μητέρα της ζωής.